Φίλες και φίλοι μου, και πάλι μαζί, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε America Cookies. Είναι φανταστικά. Να με συγχωρήσετε, φίλες μου, ήταν γεμάτο το κουτάκι. Μόνο μυρωδιά έμεινε, αλλά δεν πειράζει. Θα φτιάξουμε άλλα. Γελάω ο Μιχάλης, γιατί ήταν και μες στους ενόχους της κατάστασης. Δεν πειράζει, φτιάξαμε αρκετά, αλλά θα κάνουμε κι άλλα. Γεια σας, φίλοι και φίλες. Πραγματικά είναι υπέροχα μπισκότα, ξεχωριστά, μοναδικά, με τη σοκολατίτσα τους μέσα, είναι το κάτι άλλο. Φτιάξτε τα, δοκιμάστε τα και τα λέμε. Περιμένουμε. Δεν είναι πολύ γλυκά, φίλοι και φίλες, έτσι μπορείτε να τα απολαύσετε σχεδόν όλοι. Πολλά ωραία μπισκότα. Ωραιότατα. Μαλακά. Από μέσα. Έξω έχουν την τραγανότητά τους. Έτσι πρέπει να είναι τα America Cookies. Πλησιάζω Χριστούγεννα, θα τα δείξουμε και για ωραία χριστουγεννιάτικα μπισκότα. Έχω και άλλα μπισκότα, έχω με εντοκάριδο, έχω και τα πιτιχτά, τέλος πάντων. Να αρχίσουμε με τη συνταγή, Μιχάλη μου. Πάμε με τα υλικά. Η συνταγή μας είναι απλή. Στα υλικά μας είναι 200 γραμμάρια αλεύρι ζαχαροπλαστικής που φουσκώνει μόνο του. Επίσης έχουμε τη ζαχαρή, την καστανή, την ανοιχτόχρωμη, είναι τούτη, η light brown, η soft, πρέπει να είναι η μαλακή. Εδώ έχω 100 γραμμάρια, έχει και σκληρή, εγώ προτιμώ τη μαλακή. Εν τω μεταξύ έχει και ωραίο άρωμα του τη μαλακή. Είναι περίπου μισό ποτήρι. Μισό ποτήρι, ακριβώς. Και εδώ έχω 80 γραμμάρια την άσπρη την κρυσταλλική. Δηλαδή είναι 4 κουταλιές. Όσοι δεν έχουν ζυγαριά, αλλά εγώ συστήνω όλες τις φίλες μου, ιδίως στη ζαχαροπλαστική, θέλουμε ζυγαριά, Μιχάλη. Η μαγειρική πάνω κάτω είναι εύκολο, αλλά στη ζαχαροπλαστική δεν μπορείς να μην έχεις τη ζυγαριά σου. Ωραία. Και είναι και φτηνές, Μιχάλη, τώρα παντού βρίσκεις. Παρακάτω. Έχω chips chocolate, είναι τούτα τα μικρά, είναι 100 γραμμάρια. Υπάρχουν και οι σταγόνες, οι μεγάλες, υπάρχουν και οι πλάκες, εμένα είναι οι τάκτουδες, οι σκούρες, αλλά εκείνες να θέλουν να τις κόψουν. Ενώ τούτα, Μιχάλη μου, είναι μικρά, έτοιμα να μπούσουν, εγώ τα βρίσκω πιο εύκολα. Έχουμε το βουτυράκι μας, είναι ο ανάλατος, ο γάλακτος, ο βούτυρος, 150 γραμμάρια. Επίσης, θέλω 2 βανίλιες, 10 γραμμάρια, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Έχω μισό κουταλάκι σόδα μαγειρική, είναι περίπου 2-3 γραμμάρια, μία μπρέζα αλατάκι και 2 μέτρια αυγουλάκια. Και πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Το βούτυρο, φίλες μου, θέλω να το πω τούτο, όπως και τα αυγά, θα τα βγάλουμε έξω. Από το ψυγείο. Από το ψυγείο, μπράβο, για να πάρουν τη θερμοκρασία δωματίου και να μπορεί να χτυπηθεί όμορφα στο μίξ. Ναι, βλέπεις, Μιχάλη, που είναι μαλακός τώρα. Ναι. Φίλες μου, πρώτα θα κόψω, βλέπετε είναι μαλακός, κόβεται πάρα πολύ εύκολα. Θα κόψω το βούτυρο μου. Όπως είπαμε, το γάλακτος ανάλατο, 150 γραμμάρια, πάει στον κάτω του μίξερ. Θα προσθέσεις τη ζάχαρη. Θα τη βάλω τώρα και θα ρίξω τη ζαχαρίτσα μου. Χαμηλή ταχύτητα. Βολεύτησες τώρα και αυτό. Ναι. Να μην ξαφθεί η ζάχαρη. Αρέσει την μυρωδιά του στη ζάχαρη της ξαφθής, είναι ωραία. Και την μπρέζα με το αλάτι. Λίγο να κατάρει. Να το χτυπήσουμε, να φρατέψουμε, να ενωθούν όλα τα υλικά. Το αλεύρι. Καλό. Μιχάλη μου, χτυπήθηκε 4 λεπτά, να φρατέψει βασικά. Να παλάβαμε, λερώσουμε τους τόπους. Σε αυτό το σημείο, φίλες μου, θα το φύγουμε από το μίξερ μας. Θα ρίξω τα αυγουλάκια μου.
Έτσι. Έναν-ένα. Αχτύπητα. Έτσι, αχτύπητα, σωστά, έτσι τα βάζω. Με τη σπάτουλα να τα Με τη δουλεύεις. σπάτουλα, ναι. Να το μαζέψουμε και μπαίνει και το άλλο. Δηλαδή εγώ το μίξερ το χρησιμοποιώ για να χτυπήσω το το ζάχαρη με το βούτυρο μου. Έτσι θα είναι η υφή του που θα μπουν τα αυγά, μη φοβηθείτε. Θα μπουν και οι βανίλιες μας. Τώρα οι βανίλιες. Ναι, να πάρει άρωμα. 2 βανίλιες. 2 βανίλιες. 5 γραμμάρια η κάθε μια. Όχι, μυρίσαν οι βανίλιες. Για να φύγει και η μυρωδιά από το αυγό. Τι πούμε. Χρειάζεται και το χεράκι. Και τώρα, στούτην τη λεκανίτσα μου που είναι τα 200 γραμμάρια του αλεύρι ζαχαροπλαστικής, θα βάλω τη σόδα μου. Να κατεβώ. Μισό κουταλάκι. Μισό κουταλάκι σόδα. Να κατεβούμε, να πιάσει παντού. Και να μπουν και τα chips chocolate. Να ανακατευτούν και τούτα με το αλεύρι μου. Δαμε. Και θα πάνε στο μείγμα. Θα πάνε στο μείγμα. Θα ξαναχτυπηθούν στο μίξερ. Όχι, τέλειωσε το μίξερ. Το μίξερ μας θα το χρησιμοποιήσουμε μόνο στην αρχή για να χτυπήσουμε. Είπα, έχω Ναι, πει το εντάξει. βούτυρο με τη ζάχαρη να φραδέψουν. Ωραία, Ότσαμε. εντάξει. Ούταμε και εδώ είναι με το χέρι μας. Θα ρίξω, Να κατέβεις με τη σπάτουλα. ναι, να το πάρει όλο, είναι μετρημένο. Να το πάρει όλο. Ανακατεύουμε ένα παλά. Φίλες μου, δεν θα τα ψήσω τώρα. Είναι βράδυ. Θα τα ψήσω αύριο το πρωί. Άρα ετοιμάζεις το μείγμα το βράδυ. Δεν θέλει πολύ ανακάτωμα, Μιχάλη, και λίγο αλεύρι να μας μείνει. Αύριο θα λιώσει και εκείνο. Δεν θέλει πάρα πολύ ανακάτωμα. Όπως είναι τώρα έτσι, Ναι. θα τα μεταφέρω στη λεκανίτσα μου τούτη. Αν έχει και λίγο αλεύρι δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν θέλουν πολύ ανακάτωμα τα cookies. Και θα τα ζυμώσεις τώρα με το χέρι σου. Τίποτε. Τώρα, Τίποτε. όχι, τίποτε. Θα μείνουν στο ψυγείο μου, τίποτε θα ζυμωθούν. Φίλοι και φίλες, να μην νομίζετε ότι τρώω μόνον. Έχω πάρει όλο το μείγμα. Φίλες και φίλοι μου, δεν θέλει πολύ ανακάτεμα. Έτσι είναι τα cookies. Βλέπετε ακόμα έχει και αλευράκι μέσα, αλλά να χαθεί. Και πλαστική μεμβράνη και πάει στο ψυγείο. Και αύριο πρωί. Θα συνεχίσουμε. Ναι. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, συνεχίζουμε με τα America Cookies. Τα έχω ζυμώσει από τα ψες. Αλλά βιάζεστε φίλες μου, μπορείτε να τα βάλετε 2-3 ώρες στο ψυγείο, να παγώσουν και να συνεχίσετε. Να συνεχίσετε πια μας. Άντε Μιχάλη. Φίλες μου, όχι στην κατάψυξη Μιχάλη, στο ψυγείο. Έγινε πέτρα, δεν μου γίνεται. Πάγος. Δεν βλέπουμε το αλευράκι που βλέπαμε ψες. Όχι, θα το απορροφά. Θα τα βγάλω με το κουτάλι που βάζω με το παγωτό. Θα κάνω μεγάλα. Όποιος θέλει θα κάνει και μικρότερα. Ναι. Με ένα hot chocolate. Είναι απίθανο. Θα το βγάλω εδώ. Και μετά απλώνει. Να πλώσει. Επειδή όταν τα Διότι τρώμε έχει βούτυρο είναι... ναι, έχει βούτυρο μέσα που ο φούρνος μας εντωμεταξύ, φίλες μου, είναι αναμμένος στους 180 στον αέρα. Εγώ κάνω τα έτσι μεγάλα και μην κολλήσετε αν δεν έχετε το εργαλείο. Από αυτόν του παγωτού, μπορεί και με ένα κουτάλι να τα κάνετε. Πρέπει να μπουν αραιά. Η διάμετρος τους γίνεται διπλάσια. Και βέβαια, Μα τόσο πολύ χώρο που θέλουν. να πλώσουν Μιχάλη να έρθει ο Ζαμέ και είναι καλύτερα να έχουν την άπλα τους κατά που λέει η Μαρία, αφού δεν θέλουν πολύ ώρα να ψύχουν. Στον αέρα, στους 180, εγώ έτσι τα βάλω. Ως συνήθως 5-5 τα βάλω. Και με τούτο φτιάχνει ωραία. Ναι. Δεν τι ωραία που βγαίνει. Το υπόλοιπο, φίλες μου, θα μπει στο ψυγείο. Δεν το αφήνω έξω. Μπορούμε να τα πατήσουμε έτσι λίγο ή απαλά. Θα τα βάλεις τούτα τώρα στο τούτα, φούρνο τούτα θα τα βάλω στο φούρνο. και θα συνεχίσεις να γεμίσεις άλλο δίσκο. Όχι. Θα μπει στο ψυγείο γιατί τα θέλω παγωμένα. Ένα δίσκο τα Ναι. ψήνεις. Εγώ έναν τα βάζω. Διότι δεν θέλουν και πολλά, Μιχάλη μου, 12 λεπτά. Έχει σημασία και που θα κάτσεις το ταψί μέσα στο φούρνο. Μπράβο. Το βάζω στο ψυγείο, δεν το αφήνω έξω, διότι ευούτυρος λιώνει, έτσι όπως είναι παγωμένα, φίλες μου. Τα βάζω και κλείνω με το. Αρχίζουν να κάθονται λίζα σιγά σιγά. Ναι, το βούτυρο που ήταν παγωμένο και ξεπαγώνει. Λοιπόν, και τα βάζεις λίγο πιο πάνω από τη μέση του φούρνου.
την πιο πάνω στάση. Ναι. Για να κάνουν την κρούστα τους και να μείνουν μαλακά από μέσα. Απ' έξω να έχει μια κρούστα και από μέσα που το κόβεις να είναι μαλακό, αφράτο. Είναι πολύ μαλακά και πολύ νόστιμα. Διατηρούνται μέσα στα κουτιά. Μας διατηρούνται. Η κουβέντα το λέει. Εντάξει. Εντάξει, δώσει του τι Διατηρούνται, γίνονται αλλά περίπου. είναι τόσο περιζήτητα που όπου τα κεράσεις θέλουν να πάρουν και μαζί τους. Είδες ότι θέλουν το χώρο τους που σου λέω. Γλώσσα ωραία τώρα. Ακριβώς, θέλουν το χώρο τους. Αν τα βάλετε το ένα κολλητό που το άλλο, είναι να χαλάσει το σχήμα τους ύστερα. Είμαστε στα 6 λεπτά, Λιζ. 6, να δούμε πόσο είναι να πάρει. 12 λεπτά έχουν περάσει και βγαίνουν λοιπόν τα πρώτα μας. Είχατε να τα γυρίσω ακόμα. Ένα λεπτό. Ακόμα ένα λεπτό να τα γυρίσω και από την άλλη. Ακόμα ένα λεπτούι. Παίζουμε με το φούρνο μας. Άτε, μετά από 13-14 λεπτά. Είναι έτοιμα. Παναγία μου, τι ωραία. Πόμπες, πόμπες. Να κάνουμε και τα άλλα. Θα τα αφήσεις εδώ να κρυώσουν. Ναι, πρέπει να κρυώσουν. Τώρα, άμα τζίξω πάνω, μαλακά. Βλέπεις, Μιχαλή. Ναι. Οπότε αν τα μετακινήσεις να λουβίσουν, να λιώσουν, να σπάσουν. Δεν πρέπει να μετακινηθούν. Θα μείνουν εδώ να κρυώσουν, θα κάνουν την κρούστα του και από μέσα θα είναι μαλακά. Μάλιστα. Άτε, συνεχίζουμε. Παναγία μου, απολαύση. Φίλες μου, βγάζουμε τα υπόλοιπα από το ψυγείο. Με τον ίδιο τρόπο θα κάνεις και τα άλλα. Τα άλλα, Μιχάλη μου. Πιέζεις το λίγο να πάρεις γεμίσει. ωραίο σχήμα, αλλά συνέχεια τα έχω στο ψυγείο. Δεν τα αφήνω έξω μέχρι να κάνω τα επόμενα. Και πρέπει ωραία. Βλέπεις το, Ναι. κάνει το σχήμα του. Ωραία. Εγώ έτσι τα κάνω, σφιχτώ, διότι επάγουσε. Ναι. Μπορείς να βάλεις και 6 πιστεύω μες στο δίσκο. Αν έχουμε ακόμα κανένα. Ναι, διότι ενάχεις. Την περασμένη φορά έκανα τα ακόμα πιο μεγάλα και για τούτο πήγαν 5. Βαριέμουν να τα παραπάνω. Τούτο να το φάει μαζί. Συμφωνείς? Έλα λες, ναι. Ναι, ναι. Και βοηθητικό πολλά το τάλιμπακο του. Πολύ λίγο, έτσι λίγο από πάνω, όχι και πολλά. Δεν θέλουν ρε, να κάτσουν. Δεν πειράζει. Βοηθά τα να βγει όμορφα. Δεν τα πιέζομαι, να, διότι να ανοίξουσι. Άτσι. Πάνε στο φούρνο. Και παίρνουμε ώρα. Πιο πάνω. Άτσι. Τώρα καθυστερούμε. Πολλά ωραία, Μιχάλη μου. Πάρα πολλά ωραία. Είναι σαν παστίτσι. Αλλά καλύτερο από το παστίτσι. Εντάξει, Γεωργίνα. Όχι, είναι πολύ καλύτερα. Πολύ καλύτερα. Φανταστικά. Είναι Τώρα τις σε γιορτές γεύση και απόλαυση είναι πολύ καλύτερα. Έναν τρώει στον, δεν μου πεις. Το τρώω, βεβαίως το τρώω. Να το απολαύσεις. Μπορεί να τα κάνετε, τα κόψετε πιο μικρούθια. Αλλά προσεκτικά μπορεί να τα βάλετε. Δεν γίνεται να τα βάλουμε πυκνά. Θέλουν την άπλα τους. Ακριβώς. Κατά τη Μαρία. Περάσαν τα 13 λεπτά. Έλα να δούμε. Τι, θα τα γυρίσεις? Ναι, θα τα γυρίσω, φίλες μου, με την κόλλα για να μην μου σπάσουν. Επειδή είναι πολύ ευαίσθητα τώρα. Ευαίσθητα πάρα. Ωραία. Ζεστά. Ακόμη ένα λεπτό. Ναι. 14 λεπτά. Επειδή έβαλαμε ακόμα ένα. Ναι. Έτοιμα είναι, Έτοιμο. Σβήνεις στο φούρνο. Σβήνουμε το φούρνο, φίλες μου. Πάνε και τα άλλα cookies. Έτσι ωραία. Ωραιότατα, ωραιότατα. Να τα. Η μυρωδιά έφτασε μέχρι το κάτω διαμέρισμα, οπότε τα 3 έχουν φύγει ήδη. Θα το δοκιμάσουμε, φίλες μου, δέστε απ' έξω και από μέσα τι ωραίο που γίνεται. Τώρα να το δω, Δε τι ωραίο, δε Μιχάλη μου τι ωραίο. με τη σοκολάτα του μέσα. Παναγία μου, είναι πάρα πολύ ωραία. Από μυρωδιά, από γεύση. Το κάτι άλλο. Να δείξουμε και άλλα cookies με άλλα υλικά μέσα. Άτε φά το μισό και δώσ' μου το μισό. Ακούμε καλό. Πολλά ωραίο, να. Ο Γιώργος τον απόλαυσε. Πήρε πρώτα 2 και μετά ακόμη ένα. Πριν κρυώσουν έφυγαν τα 3. Και ένα τώρα που φεύγει 4. Έχουν μείνει 7. Πόσο να αντέξουν. Να κάνουμε κι άλλα με φάση. Πόσο να αντέξουν. Ούτε 2 μέρες. Ούτε 2 μέρες. Φτιάξτε τα κι εσείς φίλοι και φίλες. Απολαύστε τα. Πάντως είναι εξαιρετικά. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Δώστε και ένα like στο βίντεο για να το βρίσκετε και πιο εύκολα. Και πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους σας.
έβαλες μεγάλο βούκο. Ησυχία. Ησυχία και σε όλον τον κόσμο. Τρως ακόμη έναν, αλλά Κανεί. εντάξει, πρέπει να συγκρατούμαστε. Φίλες μου, τα μανίκια πάνω και αρχίστε. Πάντως, Ειδικά για τις γιορτές τώρα που έρχονται πρέπει να υπάρχουν πραγματικά. άλλο να μυρίσει. Βέβαια. Δοκιμασμένες συνταγές. Σίγουρα. Πολύ δοκιμασμένες. Σίγουρα. Ό,τι σας δείχνει η Ελίζα πρέπει πρώτα να μας ικανοποιεί εμάς.